Είναι πολύ σημαντική προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά για την επαναλειτουργία του Συνδέσμου Ελλήνων Αθλητών Υδατοσφαίρισης. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι παρόν αυτή τη στιγμή. Το σύνδεσμο το ξεκινήσαμε το 1983 και είναι χαρακτηριστικό ότι το πρώτο μας επίτευγμα τότε ήταν να διευρύνουμε τις ώρες προπόνησης των παικτών του πόλο, γιατί τότε μπαίναμε στις 9 και βγαίναμε στις 10. Και πετύχαμε μέσω της Ομοσπονδίας, το πιέσαμε και πλέον τα κολυμβητήρια διατίθενται για το πόλο από τις 8. Και έτσι κερδίσαμε μία ώρα επιπλέον για την προπόνηση που ήταν πολύ σημαντικό για μας. Όπως είπα και προηγουμένως, ότι ο σύνδεσμος αυτός πρέπει να είναι όντως σύνδεσμος των αθλητών, για να μπορέσουν όσο μπορούν να λύσουν τα προβλήματα που προκύπτουν στο χώρο μας. Ένα χώρος που έχει και αυτός τα προβλήματά του και ένα άθλημα το οποίο είναι δύσκολο, έχει αντίξωες συνθήκες προπόνησης και έχει μια μεγάλη καταπώνηση στους αθλητάς. Οπότε έχουμε κάθε λόγο να μπορούμε να έχουμε έναν σύνδεσμο που να μπορεί να μας εκφράζει και να λύνει τα οποιοδήποτε προβλήματα παρουσιάζονται. Είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα γιατί το πρώτο Star Game στέφθηκε με επιτυχία. Ήρθε αρκετός κόσμος, νομίζω τα παιδιά το χαρήκανε, οι χορηγοί οι οποίοι ήρθαν ικανοποιηθήκανε. Μόνο και μόνο που βρέθηκαν στη συγκεκριμένη πισίνα τόσο μεγάλοι αθλητές, καθώς και πάρα πολλοί κόσμος για να απολαύσει αυτό το παιχνίδι, νομίζω ότι από μόνο του είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Παίξαμε όλοι, δώσαμε όλοι τον καλύτερο μας σε αυτό, έτσι ώστε να προσφέρουμε ένα πολύ ωραίο show, ένα πολύ ωραίο θέαμα. Ελπίζω ο κόσμος λίγο να το χάρηκε που είδε τόσους μεγάλους αθλητές όλους μαζεμένους να παίρνουν σε ένα παιχνίδι. Αλλά και ικανοποιημένοι να μην μείνανε. Υπήρχε ο σκοπός όπου ενισχύσαμε τα παιδικά χωριά ΣΟΣ και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Γιατί είναι κάτι το οποίο πρέπει να το τονίζουμε και να το σκεφτόμαστε και στην καθημερινότητά μας και ως αθλητές και ως απλοί άνθρωποι. Ένα παιχνίδι πόλο Α1 από το μέλλον. Το άθλημά μας είναι απολαυστικό και πιστεύω ότι τέτοια γεγονότα, τέτοια events θα το κάνουν ακόμη πιο γνωστό. Όταν θέλουμε κάτι και το διοργανώνουμε καλά, ότι μπορεί και το άθλημά μας να ζήσει ωραίες και ευχάριστες στιγμές για όλους. Ήταν το πρώτο All-Star Game από τα πολλά ελπίζουμε που θα ακολουθήσουν. Του χρόνου θα επανέλθουμε με καινούργιες ιδέες, καινούργιες πρωτοβουλίες. Ελπίζω του χρόνου να είμαι πάλι εγώ. Αν καταφέραμε σήμερα να βάλουμε 10 καινούργια παιδιά στο χώρο, για μας θεωρώ ότι είναι επιτυχία. Θα προσπαθήσουμε να έρθουμε σε συνεννόηση και σε συνεργασία με την Ομοσπονδία και πιστεύω να τα καταφέρουμε. Άλλωστε ο σκοπός μας, ο κοινός μας σκοπός είναι να προχωράει το άθλημα μπροστά. Ο ΣΕΑΗ θα προσπαθήσει να είναι πρωτοπόρος σε τέτοιες διοργανώσεις και κυρίως σε διοργανώσεις που έχουν σκοπό και φιλανθρωπικό, αλλά όπως ξαναείπα και πριν από τη διοργάνωση αυτή, πριν από αυτό το παιχνίδι, να έχουν σκοπό την εξέλιξη, την προώθηση, την προβολή του αθλήματος